Πάμε τώρα όμως να δούμε τι έγινε και στην Ρωσία. Θέλω να καλησπερίσω τον συνάδελφο, τον Δημήτρη Λιάτσο, από τη Μόσχα. Βλέπουμε τις εικόνες από τον Ντάγκεσταν. Καλησπέρα, Δημήτρη. Καλησπέρα από τη Μόσχα. Λοιπόν, πραγματικά η εικόνα μιλάει από μόνη της. Μιλάνε μόνες τους. Αιματηρές οι επιθέσεις, κάψιμο Ορθόδοξης Εκκλησίας και συναγωγής στην περιοχή. Μάλιστα δολοφονία και ενός ιερέα. Υπήρξε αναγνώριση τρομοκρατικής επίθεσης. Οι τρεις εκ των τεσσάρων, αν δεν κάνω λάθος, φαίνεται πως ήδη έχουν ταυτοποιηθεί. Το ρεπορτάζ, ωστόσο, το έχεις. Μια τραγική ημέρα για την Ρωσία, έτσι. Χθες, όπως και σε εμάς, έτσι και στη Ρωσία, ήταν το Αγίου Πνεύματος, μια μεγάλη γιορτή. Μια γιορτή της Ορθοδοξίας, της Χριστιανοσύνης, και νομίζω ότι αυτό που λέτε είναι η μία πλευρά, οι εικόνες που δείχνετε τώρα, γιατί η πρώτη πλευρά ήταν στη Σεβαστούπολη της Κρυμαίας και αυτά τα δύο συνδέονται μεταξύ τους. Είναι δύο πολύ οργανωμένες τρομοκρατικές επιθέσεις, οι οποίες έγιναν, όπως λένε εδώ οι επίσημες πλέον ανακοινώσεις, το πρωί, το μεσημέρι μάλλον, 12 και 4 της Κυριακής χθες, 6 πύραυλοι ATACMS αμερικανικοί από αυτούς που έδωσαν τώρα με το καινούριο πακέτο της βοήθειας που δίνουν οι Ηνωμένες Πολιτείες, έπληξαν τη Σεβαστούπολη, την πόλη, έδρα του στόλου, του ρωσικού στόλου της Μαύρης Θάλασσας, όμως δεν χτύπησαν καράβια. Οι πέντε χτυπήθηκαν, ναι, στον αέρα. Ο έκτος πύραυλος, επίσης λένε κάποιοι, χτυπήθηκαν, ή κάποιοι άλλοι λένε ότι δεν μπορούν να σε παραλία της Σεβαστούπολης, όπου χθες λόγω της γιορτής, λόγω του, να πάνε να κάνουν τα μπάνια τους με τις οικογένειές τους, με μικρά παιδιά κτλ. Και έχουμε ένα τραγικό απολογισμό εκεί. 5 νεκρούς, 3 εκ των οποίων είναι παιδιά, και 125, έφτασαν 150 το βράδυ από ό,τι είδα τις τελευταίες ανακοινώσεις, οι τραυματίες. Ενώ από την πλευρά του Κιέβου βγήκε ανακοίνωση από τον σύμβουλο του Προέδρου Ζελένσκι, τον Μπανταλιάκα, ότι η Κρυμαία δεν θα πρέπει χώρο διασκέδασης και ξεκούρασης μέχρι να τελειώσει ο πόλεμος. Ουσιαστικά εκείνοι αποφασίζουν ότι 2 εκατομμύρια πολίτες, άνθρωποι οι οποίοι ζουν στην Κρυμαία, δεν θα πρέπει να ξεκουράζονται, γιατί εκείνοι βλέπεις ότι θέλουν σόν και καλά να χρησιμοποιήσουν την Κρυμαία ως εφαλτήριο κατά της Ρωσίας. Το δεύτερο χτύπημα είναι αυτό που λέμε και δείχνετε τώρα στην εικόνα, στον Ντάγκεσταν, σε δύο μάλιστα. Σε δύο, ναι, ναι. Σεύουσα, αλλά και στην Γερμένα. Η Βερμένα είναι άλλη πόλη, όπου επλήγησαν 2 ορθόδοξοι ναοί, όπου δολοφονήθηκε ο ηγούμενος της μιας από τις δύο εκκλησίες, όπου σκοτώθηκαν τουλάχιστον 15 αστυνομικοί, γιατί έγινε οργανωμένη ταυτόχρονα, το τονίζω αυτό, ταυτόχρονα οργανωμένη επίθεση εξτρεμιστών μουσουλμάνων εκεί πέρα, και χτύπησαν προφανώς και τη συναγωγή για να δημιουργηθεί ένα πρόβλημα διαθρησκευτικό, πράγμα το οποίο επιδιώκουν πάση θυσία να δημιουργήσουν μέσα στη Ρωσία κάποιοι απ' έξω. Αυτό, να θρησκευτικό όμως, πόλεμο δηλαδή, επιδίωξη, Δημήτρη, έτσι, αυτό βλέπουμε. Έχουμε θέμα με τη σύνδεση με τον συνάδελφο. Μέσα στη Ρωσία, ναι. Η Ρωσία είναι γνωστό ότι είναι πολυεθνική και πολυθρησκευτική χώρα. Να πω επίσης εδώ, για να ολοκληρωθεί αυτό το puzzle της χθεσινής αυτής τραγωδίας, είναι ότι, όπως έγραψαν bloggers στην Κρυμαία, οι οποίοι πλέον είναι έμπειροι σε αυτά τα πράγματα, 2-3 ώρες πριν γίνει αυτό, πριν γίνουν αυτά τα συμβάντα, πετούσε στον εναέριο χώρο νότια της Σεβαστούπολης Black Hawk, αμερικάνικο μη επανδρωμένο με 40 μέτρα άνοιγμα των πτερών και 30 μέτρα μάκρος,
το κατασκοπευτικό αυτό Black Hawk, το οποίο ουσιαστικά έδινε όλη την κατεύθυνση τι, πώς, πότε πρέπει να γίνει. Διότι αυτά τα χτυπήματα δεν είναι, ας το πούμε έτσι, οι παλιές επιθέσεις πριν από 20-25 χρόνια από τσετσένους εξτρεμιστές μέσα σε διάφορες περιοχές της Ρωσίας, αλλά είναι όλα ατάκαμς, οι Χάιμαρς και οι άλλοι που πέφτουν, δεν είναι τίποτα άλλο παρά κατευθυνόμενοι από τα κατασκοπευτικά συνεργεία είτε του αεροσκάφους του μη επανδρομένου είτε από το διάστημα. Γι' αυτό το Υπουργείο Άμυνας της Ρωσίας έχει βγάλει καθαρή ανακοίνωση ότι εδώ μιλάμε για ίσες ευθύνες τόσο των Ουκρανών που είναι το support, είναι εκείνοι οι οποίοι εκτελούν τις εντολές αυτές, όσο και των Αμερικανών οι οποίοι ουσιαστικά οργανώνουν, καθοδηγούν και οδηγούν τους τρομοκράτες, όπως λέει το Υπουργείο Άμυνας της Ρωσίας, να πατήσουν το κουμπί και να γίνει αυτό το οποίο έγινε χθες. Λοιπόν, Δημήτρη, πιστεύεις ότι και όλο αυτό το οποίο έχει γίνει είναι ως και ως αντίπεινα και λόγω και της συνάντησης του Ρώσου Προέδρου και με τον Πρόεδρο της Βόρειας Κορέας, τον Κιμ Γιονγκούν, με όποια ενδεχομένως συζήτηση και αν έχει γίνει μετά από αυτό? Κοιτάξτε, θα αναρωτηθεί κάποιος απλά από πότε και από πού ως πού η συνάντηση δύο κρατικών ηγετών, οποιονδήποτε κρατών και αν είναι αυτά, θα πρέπει να επιφέρει αυτό που είπες και εσύ, αντίπεινα. Για ποιο λόγο? Εκείνο το οποίο είναι σημαντικό είναι το εξής. Υπάρχει σχέδιο το οποίο αναφέρω απόψε στην εκπομπή μου στην Ιδεοχώρα στις 8 η ώρα το βράδυ, όπου εκεί αναλύω ξεκάθαρα ότι ο νέος σχεδιασμός των Αμερικανών δεν είναι πλέον αυτό το οποίο ήταν πριν από ένα χρόνο και πριν από ένα εξάμηνο η στρατηγική, η στρατιωτική ήττα της Ρωσίας, γιατί έχουν καταλάβει ότι αυτό δεν γίνεται, αλλά είναι κάτι άλλο. Θέλουν τώρα με τα κτυπήματα τα οποία θα επιδιώξουν να κάνουν και το επόμενο χρονικό διάστημα, θέλουν να δημιουργήσουν πρόβλημα στη γέφυρα της Κρυμαίας, δηλαδή στην Κρυμαία, και να χτυπήσουν τη γέφυρα της Κρυμαίας, γιατί θεωρούν ότι από εκεί εφοδιάζεται το μεγαλύτερο μέρος του ρωσικού στρατού στις στέπες της Ουκρανίας, έτσι ώστε να αναγκάσουν τη Ρωσία να αποσύρει στρατεύματα από τον Νταλμπάς και από το Χάρκοβο. Τώρα είναι τραγική για τους σχεδιασμούς τους οποίους έχουν κάνει οι Αγγλοσάξονες σε αυτή την περιοχή. Ουσιαστικά το Χάρκοβο, η δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Ουκρανίας που σε συνθήκες ειρήνης είχε μέχρι 1,5 εκατομμύριο πληθυσμό, δεν ισχυρίζομαι ότι τώρα είναι τέτοιος πληθυσμός εκεί μέσα, μπορεί να είναι ή να μην είναι γύρω στις 400 με 500 χιλιάδες. Δεν ρωτάει κανένας προς τα που φύγανε οι υπόλοιποι. Σας λέω εγώ ότι τουλάχιστον το 50% αυτών που έχουν φύγει προς τη Ρωσία. Και αυτό δεν τολμάει κανένας να το πει, διότι ο κόσμος εκεί, αν πίστευε αυτό το οποίο λέει η δυτική προπαγάνδα, ότι οι Ρώσοι είναι εισβολείς, πότε ακούστηκε ένα μέρος της χώρας, του πληθυσμού της χώρας που δέχεται εισβολή από κάποιον να πηγαίνει προς τον εισβολέα? Αυτό δείχνει ξεκάθαρα κάποια πράγματα που δεν συνάδουν με την εικόνα που θέλουν να μας δώσουν και να φτιάξουν προς τα έξω. Εν πάση περιπτώσει, το κύριο αυτή τη στιγμή είναι το εξής. Επειδή ακριβώς έχουν στριμωχθεί σε τέτοιο και σε τόσο μεγάλο βαθμό, εκείνο το οποίο μένει σε όλους αυτούς τους επιχείρειους είναι αυτό το οποίο λέει το Υπουργείο Άμυνας της Ρωσίας. Ουσιαστικά ο Ρώσος πρέσβης στην Ουάσιγκτον αποκάλεσε το Αμερικανικό κράτος τρομοκράτη.